Αρωθυμώ και τραγωδώ, αρωθυμώ και κλέβω. Αρωθυμώ και τραγωδώ, αρωθυμώ και λέγω. Μαύρα χρόνια και καιρούς αχώματας πατρίδα, γλυκαία πόσα και πικρά επέρασα και είδα. Αρωθυμώ και τραγωδώ τα πρώτα τα τρεντάφυλλα, τα πρώτα μανουσάκια. Όντως ο κόσμος έμπαινε έμορφος στην καρδία. Και ένας πόνος γλυκής, η καμονή της αγάπης, συνδάφιζε την ουσία. Αρωθυμώ και τραγωδώ τη γη στην εμορφία, που γέννησε και τράνην εν τεμέτερον το γένους. Αρωθυμώ και τραγωδώ τη γη στην εμορφία, που γέννησε και τράνην εν τεμέτερον τα θρός. Που έπλασε και κράτησε αιώνας και αιώνας, το έμορφο, το δυνατό, το γένος των ποντίων. Έναν προς έναν τραγωδώ, τα υψηλά ρασία, που ετίμησαν και δόξασαν ελληνικά καρδίας. Η ρίζα εκεί των κομινών, των ακριτών ο τόπος, την Παναία σου μελάς, εκεί το μοναστήρι. Πρώτον συμπίστην, συγχαρά, στον πόνο την πατρίδας. Έναν προς έναν τραγωδώ, ένδοξα πολιτείας. Την Τραπεζούντα, την Ορδού, Σαμσούντα και Ρασούντα, Συνόπη, Σούρμενα, Αργυρούπολη, Τρίπολη, Ριζούντα, όθεν τα φροντιστήρια σχολεία κεντρικά εφώταζαν τον κόσμο. Αρωθυμώ και τραγωδώ, αρωθυμώ και κλαίγω. Τα παλαιά, τα τορισμά, τα ιστορίας λέγω. Ακούστε λοιπόν κι εσείς να ξέρετε τούτη την ιστορία, πως έρθαν οι προγόνοι μας από τη Ρωμανία. Μέλωσε το φως, άφησε η θάλασσα, φύσηξε ο παιδιά σου, έχει παρήσει η Αίγυπτο, νύχτηκε στα νερά της. Ακόμα τα αυτά που με την ακροθαλασσιά συμπλέκουν, τα παιδιά σου τραγουδούν ακόμα. Στον πόντο μάνα μου έχω αδερφούς καρδιάς, φεύγω να γλωσσιστώ, μα από θάλασσα συνεδώ, Άγιο δεν πιω.
Τρομακτική εκστρατεία, ο μύθος του Φρίξου και της Έλλης, ο Προμηθέας δεσμότης στον Κάφκασο, η Ιφηγένεια στην Ταυρίδα, ο άθρος του Ηρακλή στο νησί της Αριτιάς, οι Αμαζόνες και πολλοί άλλοι ελληνικοί μύθοι επιβεβαιώνουν την ελληνική παρουσία στην περιοχή του Πόντου πριν από χιλιάδες χρόνια. Η επίσημη ιστορία της ξεκινά το 800 π.Χ. όταν Ιώνες ναυτικοί από τη Μίλητο ίδρυσαν την πρώτη ποντιακή πόλη, τη Σινόπη, και μετέπειτα την Τραπεζούδα. Ο Ξενοφόντας στο έργο του, κύρου Ανάβασης, το 401 π.Χ., περιγράφει την πατροπαράδοτη φιλοξενία των Ελλήνων του Πόντου, που γνώρισε ο ίδιος και η Μύρη, μένοντας 30 μέρες στην Τραπεζούδα. Οι ελληνοπρεπείς γιορτές που περιγράφει περιλάμβαναν αθλητικούς αγώνες προς τιμή του ελληνικού δωδεκάπου και τον ένοπλο πυρήχιο χορό. Ο αρχαίος γεωγράφος Στράβων, ο οποίος καταγόταν από την Αμάσια του Πόντου, περιγράφει την περιοχή στα γεωγραφικά του ως χώρα με εύκρατο κλίμα, χωρίς ξηρασία, πολύ ευνοϊκή για την ενασχόληση με την αγροτική παραγωγή, την κτηνοτροφία και το κυνήγι. Από τη Σινόπη καταγόταν ο φιλόσοφος Διογέννης ο Κυνικός, ο διασημότερος εκπρόσωπος της κοινικής σχολής στην αρχαιότητα. Η Περσική κυριαρχία. Μετά την κατάλυση του ειδικού κράτους από τον κύριο των Περσών, ο Πόντος θα περάσει στην κυδαιμονία της Περσίας, χωρίς να γνωρίσει τους καταστροφικούς πολέμους της Περσικής επέκτασης. Μακεδονικά χρόνια. Στα χρόνια του Μεγάλου Αλέξανδρου, η Τραπεζούντα και όλες οι ελληνικές απικιακές πόλεις του Ευξήνου απόλαυσαν περίοδο ειρήνης και ευημερίας. Την ίδια στιγμή, η Τραπεζούντα, τα Ποτίωρα, η Αμισός και η Σινόπη βρίσκονταν σε υψηλό επίπεδο εμπορικής και πολιτικής δύναμης, όπως μπορεί να συμπεράνει κανείς από τα πολυάριθμα νομίσματα, έχοντας παράλληλα απόλυτη αυτονομία και ανεξαρτησία. Αναφέρεται μάλιστα ότι ο Μέγας Αλέξανδρος επανέφερε το δημοκρατικό πολίτευμα στην Αμισό, που το είχε στερηθεί επί Περσοκρατίας. Με λίγα λόγια, η ελληνική παιδεία, ο ελληνικός τρόπος ζωής και η ελληνική γλώσσα θα εξαπλωθούν σε όλες τις απικίες και μέσω των στενών του Ελισσπόντου θα ανοίξουν δρόμους για εμπορικές συναλλαγές, μεγαλώνοντας έτσι την οικονομική και πολιτιστική έγκλη των ελληνικών ποντιακών πόλεων. Κατά την περίοδο των μεταλεξανδρινών χρόνων, ιδρύθηκε στην περιοχή του Πόντου ένα βασίλειο με ισχυρά ελληνικές επιρροές, γνωστό ως Ελληνιστικό Βασίλειο του Πόντου. Δημιουργός του κράτους υπήρξε ο πρώην σατράπης της Χίου Μητριδάτης Άλβας, ο οποίος έκανε πρωτεύουσά του την Αμάσια. Η ελληνική γλώσσα καθιερώθηκε στο βασίλειο ως επίσημη γλώσσα. Η ελληνική θρησκεία και λατρεία κυριάρχησαν παντού και χτίστηκαν ναοί προς τιμή των Ολύμπιων Θεών σε ολόκληρο τον Πόντο. Κατά την Ρωμαϊκή εποχή, η διοίκηση των Ρωμαίων ήταν πιο χαλαρή. Ο ελληνισμός του Πόντου διέπραξε και η ελληνική γλώσσα εξαπλώθηκε. Βυζαντινά χρόνια. Στις 26 Αυγούστου του 1071 έμελε να γίνει η ιστορική μάχη του Ματζικέτου, που θα άραζε το χάρτη της περιοχής και το ρου της ιστορίας. Οι τότε Σελτζούκοι Τούρκοι, από επιδρομής με την νίκη επί του Βυζαντινού στρατού, έγιναν πλέον μόνιμοι κάτοικοι και όλα πλέον θα ήταν διαφορετικά. Ακόμα όμως, ο Πόντος κρατούσε γερά. Με την κατάλυση του Βυζαντινού κράτους από τους Σταυροφόρους το 1204, οι αδελφοί Αλέξιος και Δαβίδ, απόγονοι της αυτοκρατορικής δυναστείας των Κομνηνών, ίδρυσαν στην περιοχή του Πόντου ανεξάρτητο βασίλειο, γνωστό και ως Αυτοκρατορία των Μεγάλων Κομνηνών. Στα 257 χρόνια της, ο Πόντος γνώρισε μεγάλη οικονομική ευμάρεια και πολιτιστική ακτινή. Το λιμάνι της Τραπεζούντας αναπτύχθηκε σε κέντρο εμπορίου, όπου έδρευαν προξενία γεμματών, Μασσαλιατών, Βενετών και άλλων. Οι τελωνιακοί φόροι και η παραγωγή μεταλλευμάτων εξασφάλιζαν την οικονομική ευρωστία του κράτους. Οι Μεγαλοκομνηνοί ενδιαφέρθηκαν ιδιαίτερα για την καλλιέργεια των γραμμάτων και των τεχνών. Οι μονές του Πόντου έγιναν κέντρα πολιτιστικής ανάπτυξης, προσέλκυσαν πολλούς λόγους της πρώην βασιλεύουσας. Πόντιοι λόγοι, όπως ο χρονικογράφος Μιχαήλ Πανάρετος,
ο μαθηματικός και αστρονόμος Γρηγόριος Χιονιάδης και οι θεολόγοι Βυσσαρίων, Γεώργιος Τραπεζούντος και Γιώργος Αμυρούτζης διέτρεψαν στις επιστήμες. Οι θαυμάσιες τοιχογραφίες και τα χειρόγραφα που σώζονται μαρτυρούν την ιδιαίτερη ανάπτυξη της ζωγραφικής, ενώ σπουδαία κτίσματα, εκκλησίες, μονές, ανάκτορα και δημόσια κτίρια δείχνουν τη λαμπρότητα της εποχής. Με σύμβολο τον μονοκέφαλο αετό και προστάτη του στον Άγιο Ευγένιο, πολιούχο Τραπεζούντας, οι μεγαλοκομινοί διατήρησαν την αυτοκρατορία τους έως το 1461, 8 χρόνια μετά την άλωση της Κωνσταντινούπολης, όποτε υπέκυψε και ο πόντος στους Οθωμανούς. Η αντίστροφη μέτρηση για ό,τι θα επακολουθούσε ξεκίνησε. Να ηλίε μας, να βάιε μας, η Τούρκ την Πολ επέραν. Η Οθωμανική κυριαρχία μόλις ξεκίνησε. Αυτά που θα ακολουθήσουν δεν τα χωράει ανθρώπινος νους. Ανθρωποκυνηγητό, λαιλασίες, δολοφονίες, πυρπολίσεις σε ψυχρό, γυναίκες να αυτοκτονούν για να μην πέσουν στα χέρια των Οθωμανών, αντάρτες να γεννιούνται και να πεθαίνουν πάνω στα βουνά. Παρ' όλα αυτά, ο πόντος στέκει ακόμα χάρη στον ηρωισμό των ανταρτών και παραμένει η περιοχή κυρίως ελληνόφωνη για πολλούς αιώνες ακόμα. Υπήρχαν περίοδοι που τα πράγματα ησύχαζαν και υπήρχε πάυση. Όμως όλα αυτά σύντομα θα άλλαζαν.
με το κίνημα των νεότουρκων, από την ηγεσία του Μουσταφά Κεμάλ, θέλησαν να αλλάξουν το καθεστώς, δίνοντας υποσχέσεις για πολλές μεταρρυθμίσεις και για ευνοϊκότερη μεταχείριση του χριστιανικού πληθυσμού. Περάστε. Θείο! Θείο, καλά νέα! Τι έγινε πριν, Νικόλα, ρέμισε λίγο. Οι νεότεροι και πικράτες αντέλεξαν το καθεστώς. Έκαμε στράτο του Σουλτάνου. Επιτέλους έχουν ελπίδες για ειρήνη. Ελπίδες. Εδώ φοβάμαι πως ήρθε το τέλος μας. Πίσω από τη βιτρίνα της ισονομίας και της ισότητας, αυτοί θα καταστρώσουν τα σχέδιά τους για την εξόντωσή μας, για τον ολοκληρωτικό αφανισμό των χριστιανών της Ανατολής. Να το θυμάσαι. Μα τι λες, βρε θύε, αφού δώσαν υποσχέσεις. Μακάρι να απόψε, μακάρι. Θύε, επιτέλους έχουμε κάτι να πατήσουμε. Κάτι, να κάνουν ειρήνη. Δεν μου το στέλνεις αυτό. Τόσο πολύ πιστεύεις ότι θα φέρουν την αλλαγή αυτή? Ναι, έχω ανάγκη να το πιστέψω. Είναι οι ίδιοι, μωρέ, αυτοί με τους προγόνους τους, που καίνουν τις εκκλησιές, βιάζουν τις γυναίκες και σφάζουν τους άντρες. Θύε, σου είπα έχω ανάγκη. Κάτι, έχω ανάγκη για λίγο ελπίδα. Δεν θα μου το στέλνεις εσύ αυτό. Κάτσε, πού πας? Δυστυχώς για τον Νίκο, ο θείος του είχε δίκιο. Έτσι, το κίνημα των νεότουρκων στην Οθωμανική Θεσσαλονίκη και οι στρατιωτικοί εθνικιστές καταλαμβάνουν την εξουσία και υποβαθμίζουν την παραδοσιακή Οθωμανική εξουσία του Σουλτάνου. Το νεοτουρκικό παντουρκιστικό κίνημα στοχεύει στη δημιουργία μιας νέας αυτοκρατορίας, καθαρά τουρκικής, απαλλαγμένης από κάθε άλλη εθνική ομάδα. 1910. Οι νεότουρκοι λαμβάνουν αυταρχικά κατασταλτικά μέτρα κατά των χριστιανικών κοινοτήτων της αυτοκρατορίας. Τον Οκτώβριο του 1911 αποφασίζεται και επισήμως στη Θεσσαλονίκη, σε συνέδριο του Νεοτουρκικού Κομιτάτου Ένωσης και Πρόοδος, η εξόντωση ή η αφομοίωση δια της βίας των χριστιανικών κοινοτήτων.
Αγαπητοί μου πατέρα και αδερφέ, ελπίζω να είστε καλά εκεί στη Ρωσία. Σε εμάς τα πράγματα πάνε από το κακό στο χειρότερο. Οι Τούρκοι είναι έτοιμοι να μας αφανίσουν από προσώπου γης και δεν υπάρχει κανένας να μας προστατεύσει. Ούτε η Ελλάδα, ούτε οι συμμαχικές δυνάμεις. Το μόνο ανάμεσα σε αυτούς και σε εμάς, όπως και τα τελευταία σχεδόν 500 χρόνια, είναι οι αντάρτες μας, που κι αυτοί πάλι ξεμένουν από πυρομαχικά και δυνάμεις. Προσεύχομαι εις τον Θεό να σας συναντήσω ξανά. Με αγάπη και σεβασμό, ο Κώστας. Παρακαλώ. Τι κάνεις, τι γράφεις? Στέλνω στα αδέρφια μου ένα γράμμα να τους ενημερώσω για την κατάσταση που επικρατεί εδώ. Μάλιστα. Τι έπαθες, Φρέ Νικόλα? Κάτι σαν έχεις μέσα σου. Ήθελα να ζητήσω συγγνώμη. Σου μίλησα λίγο από το πάνω. Δεν πειράζει, Φρέ Νικόλα, δεν πειράζει. Καταλαβαίνω πόσο πολύ θέλεις να αλλάξουν τα πράγματα. Να έρθει η ηρεμία. Το ίδιο πίστεψέ με. Το ίδιο θέλω κι εγώ. Είχες δίκιο. Σε τι? Οι Τούρκοι. Ξεκίνησαν να διώξουν την Ανατολική Θράκη. Πώς επιβεβαιώνεται την διαφορά? Δεν είναι όμως μόνο αυτό. Έκανα μια πρόταση στην Ελλάδα για τα τύχη της Μούρα, αλλά δεν καθυστώτησα. Ανταλλαγή. Τι είμαστε για να μας ανταλλάξουμε? Τρόφιμα, πράγματα, ύλη να μας βάλουν σε ένα καράβι και να μας στείλουν όπου μας στείλουν? Αντί να κάνουν κάτι για την κατάσταση που επικρατεί εδώ, πολιτικά παιχνίδια πίσω από την πλάτη μας. Με κόστος μας, τις ζωές μας. Και ξέρεις τι λένε? Τι λένε? Καλύτερα να τους φάξω και μάλ, παρά να έρθουν στην Ελλάδα. Στην Πάφρα όπως στις άλλες περιοχές έμαθα να τους έβαλε να διαλέξουν την πίστη, τη γλώσσα τους. Τι θα κάνουμε εμείς όταν έρθει η ώρα μας? Αρχίζει η γενοκτονία στις περιοχές του Δυτικού Πόντου, ενώ ο Ρωσικός στρατός καταλαμβάνει τον Ανατολικό Πόντο και δημιουργεί την υπορωσικό έλεγχο προσωρινή κυβέρνηση της Τραπεζούλας. Η πολιτική της εθνικής εκαθάρισης συνεχίζεται ως το τέλος του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου και τη συνθηκολόγηση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Η Ελλάδα εισέρχεται στον πόλεμο στο πλευρό των συμμάχων, μετά την άνοδο του Βενιζελικού πόρου στην εξουσία. 1918, μετά την Πολσεβική Επανάσταση και τη συνθήκη του Μπρέσλιτοφ, οι Ρώσοι εγκαταλείπουν τις περιοχές του Ανατολικού Πόντου και του Καυκάσου. Δεκάδες χιλιάδες Έλληνες και Αρμένοι καταφεύγουν ως πρόσφυγες
μάχες στις ρωσικές περιοχές. Τον Οκτώβριο οι νεότροποι παραδίδονται στους συμμάχους και ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος τελειώνει. 1919. Οι πρόσφυγες από τον Πόντο, την Ιωνία και την Ανατολική Θράκη αρχίζουν να επιστρέφουν στα σπίτια τους, ελπίζοντας στην πολιτική και κοινωνική χειραφέτησή τους. Ο ελληνικός στρατός αποβιβάστηκε στη Σμύρνη. Λες να είμαστε οι επόμενοι. Δεν ξέρω, φοβάμαι να ελπίσω, φοβάμαι να πιστέψω. Ήρθε η ώρα μας. Ανοιχτά είναι. Αδερφέ μου, Χαράλαμπε. Πόσο χαίρομαι που σε βλέπω, αδερφέ μου. Κάτσε. Πόσο χαίρομαι. Δεν το πιστεύω. πήραμε το γράμμα σου και θέλησα μέχρι του συνάδελφου να σας δω. Μα γιατί? Δεν έπρεπε, δεν βλέπεις εδώ τα πράγματα πάνε από το κακό στο χειρότερο. Δεν γινόταν να σε ξέρω. Ο Λάζαρο. Μέρα είναι ο Λάζαρο. Ο Λάζαρος δεν κάνει έντυπο. Επειδή τα πράγματα δεν εξελίσσονται έτσι καλά, δεν μπορείς να έρθεις. Να δεις και το γιο σου. Νικόλαε! Έλα να δεις ποιος ήρθε. Πατέρα, παιδί μου, πατέρα, πατέρα. Χαίρομαι πολύ που σε βλέπω, αλλά γιατί τέτοια ώρα, γιατί τέτοιους καιρούς. Έλα, παιδί μου, έλα. Έχουμε να πούμε πολλά πράγματα. Χαίρομαι πολύ που ήρθες, αλλά δεν έχω καλά νέα. Σαμσούντα, 19 Μαΐου 1919. Αποβιβάζει το Κεμάλ και σημάνει την τρίτη και σκληρότερη φάση της γενοκτονίας
και την αρχή του τέλους των Ελλήνων της Ανατολής. Μία ιστορία 2.700 ετών διαγράφεται και σφραγίζεται με τον χειρότερο τρόπο. Αίμα, πόνος, δάκρυα, ξεριζωμός, προσφυγιά. Πατέρα! Πατέρα, όχι, όχι! Πατέρα! Πατέρα, όχι! Αΐε να βάγε το μάτια το έλεπνε από θαμένγκος πορτατούν και φτάγνε λιτανίαν μετά για τα εξαπτέρυγα μαγμένα τα κερία, τα ξυλένια τα σταυρά σαν λείψα να ντε βγάλουνε, μακραία μαύρα και τρανά, ψηλάμων κυπαρίσια. Θεία, πρέπει να φύγουμε. Πρέπει να τα μαζέψουμε και να φύγουμε. Θεέ! Θεέ! Δείξον τη δύναμη! Χριστέ! Πίσον το θάμας! Πίσον με ποταμό πετράν! Βαρύτη καταράχτε! Πίσον μ' αν θέλεις! Μικρόν λιθάρ! Αν θέλεις! Πίσον με χώμα! Θεέ! Πίσον με ίδια θέλεις! Μόνο στον τόπο μάψμε! Άψμε αδά να φάυκουμε! Στον τόπον δε γενέθα! Στον τόπον όπου έθαψα τη μάνα μου και τον Κύριο. Και με την υπογραφή της συνθήκης ανταλλαγής πληθυσμών ξεκινάει το ταξίδι, η προσφυγιά. Το μέλλον αβέβαιο και δυσίωνο.
Καλησπέρα σας. Καλησπέρα, πώς ονομάζεσαι? Ονομάζομαι Νικόλαος. Νικόλαος Ατζίδης, του Χαραλάμπου, από το Κουζούρι της Αμάσιας. Κωνσταντίνος Ατζίδης, από το Κουζούρι της Αμάσιας. Πρώτα θα μας πάνε στην Πρέβεζα. Και μετά βλέπουμε. Έχει ο Θεός. Κώστας Ατζίδης, θείος και ανιψιός, μαζί με τους συγχωριανούς τους, έφτασαν στην Ελλάδα και συγκεκριμένα πήγαν στην Πρέβεζα. Δυστυχώς όμως για αυτούς και για όλους τους πρόσφυγες, η αντιμετώπιση από τον γηγενή πληθυσμό δεν ήταν. Άκρως ρατσιστική ήταν η αντιμετώπιση που είχε η συντριπτική πλειοψηφία των περίπου 1.500.000 προσφύγων που αναγκάστηκαν να καταφύγουν στην Ελλάδα. Περίπου 250.000 πέθαναν από τις άθλιες συνθήκες που επικρατούσαν. Ένας νέος αγώνας μόλις ξεκίνησε για όλους τους πρόσφυγες. Τα χρόνια είχαν περάσει αργά και σιωπηλά, αφήνοντας πίσω τους πληγές και αναμνήσεις που δέσποναν. Ο Κώστας είχε ψάξει για να μάθει για τον αδελφό του, τον Λάζαρο. Η τελευταία φορά που τον είχε δει ήταν πριν από πολλά χρόνια, όταν η μοίρα του χώρισε βία. Ο πόλεμος, η προσφυγιά, οι σφαγές είχαν όλα αφήσει το σημάδι τους. Δεν ήξερε αν ο Λάζαρος ήταν ζωντανός ή νεκρός, αν είχε καταφέρει να επιβιώσει ή αν είχε γίνει μέλος της θάλασσας των αυτών θυμάτων. Εν τω μεταξύ ο Λάζαρος ζούσε μια καλή ζωή με την οικογένειά του στη Ρωσία μέχρι το 1993. Με την άνοδο του Στάλιν ξεκίνησε και στη Ρωσία το κυνηγητό των προσφύγων.
Έτσι, κάποια στιγμή πιάστηκε από τους Ρώσους, οι οποίοι τον καταδίκασαν σε εξορία στο Καζακστάν. Εκεί όμως, η γυναίκα του, ελληνικής καταγωγής, γέννημα θέαμα της Ρωσίας, λάδωσε κάποιους ανώτερους και τελικά τον έστειλαν εξορία στην Ελλάδα. Η γυναίκα του μορφωμένη τον έβαλε μέσω Ερυθρού Σταυρού να ψάξει για την οικογένειά του και την βρήκε. Έτσι λοιπόν και ο ίδιος ξεκίνησε για την Πρέβεζα. Λάζαρε! Κώστα! Φύε! Οικογένεια! Σαρανταμόνουμε! Μα εσείς τι γυρεύετε εδώ? Έμαθαν ότι εδώ πέθανε πολύ δικοί μας, ο αρρώστος. Στη Θεσσαλία. Στη Θεσσαλία σε ένα χωριό να πάμε. Είναι πολύ οι οικογένειες μας. Εκεί να πάμε. Το χωριό αυτό μοιάζει και με το δικό μας. Να πάμε εκεί. Και τι, πάλι θα ξερισωθούμε? Το υπόσχομαι και θα είναι η τελευταία φορά. Τι λες, τι να κάνω? Τον αδελφό μου μια φορά τον έχασα και δεν το ξαναχάνω. Θα ακολουθήσουμε. Μαζεύτε τα πράγματα. Φεύγουμε για τη Θεσσαλία. Έτσι λοιπόν ο παππούς μου με την οικογένειά του και τους υπογιανούς του βρεθήκανε στο Βοτανοχώρι, τη γνωστή Κουρτζόβαλη, και έκτισαν ξανά τη ζωή τους. Ποτέ όμως δεν λησμόνησαν την αιώνια πατρίδα τους, τη Μαυροθάλασσα. Μαυροθάλασσα ψία, μαυροθάλασσα ψία, αμον τα νερά σκρία, αμον τα νερά σκρία, αμον τα νερά. Επίκα έναν τάμα, επίκα έναν τάμα, με τον τα σκήνεν τάμα σοκαρανένης. Τραγωδία στα ξινό, τραγωδία στα ξινό, σαν νεράς και θα πίνω, σαν νεράς και θα πίνω, μαύρο θαλάσσα. Να ευζηνώ την δίψα, να ευζηνώ την δίψα, αχ πατρίδα μαύριζα, όι καλαντέ.